Hi, my darling. What is that, my darling? It is. It's the first time I see my whole Παίζει life. να είναι από τα μοναδικά στη γη. Τι παίζει να είναι αυτό, χωρίς πλάκα. We sell it for $5,000. Είναι σαν να μιλάς αγγλικά. Είναι πάρα πολύ παράξενο. Θα το έπαιζε στο χέρι μου. Θέλω. Ωραία. Μην το σκαλίζεις. Πρέπει να το ανεβάσουμε επειγόντως στο YouTube. Θα το ανεβάσουμε. Θα το ανεβάσω στο YouTube. Οκ, τέλος πάντων. Εγώ να το κουμπάω μια πέτρα. Λογικά για να σας το λέμε αυτό, για να τα ακούτε αυτό το βίντεο θα το έχουμε ανεβάσει στο YouTube. Είναι κάπως αφύσικο. Είναι κάτι σαν μανιτάρι που μέσα είναι σίκο. Αλλά είναι πολύ μαλακό. Είναι τρομερά ιδιαστικό. Κοιτάξτε, είναι σαν βούτυρο. Αν μπορούσατε να το πιάσετε από Εκτογίνιο καλαμάρι! Μαλάκα! Μην το δείχνεις, είναι ιδέα, το μύρισα κατά λάθος και μοιάζεις με μετός. Ωραία, ευχαριστούμε που είδατε αυτό το βίντεο, είναι μια σχετία ιδέα, το ξέρω. Κοιτάξτε, θα σας το κάνω zoom να το δείτε. Και τώρα η εξωγήινη μετά από 5 λεπτά. Τώρα, για ζούμαρε λίγο, ζούμαρε. Ζουμάρω! Λοιπόν, just see this. What the fuck? Έλα, είμαι στο χέρι. What the shit. Κοιτάξτε, είναι σαν βούτυρο. Μην το πέφτει. Oh man. Μην το πετάξεις. Θα το δείξω. Τέλος πάντων. Δεν θα το δείτε ποτέ, λοιπόν. Ευχαριστώ. Άμα σας άρεσε το βίντεο. Άμα θέλετε να το αγοράσετε, το παίρνετε με 5 εκατομμύρια. Ναι, άμα θέλετε να αγοράσετε, σας το δίνουμε αν θέλετε. Απλώς πρέπει να κάνετε, από όποια να το βλέπετε, ένα ταξιδάκι. Κάπου, δεν σας λέμε πού. Γεια σας. Είναι μυστικό. Hello. Hello, my darling.